Εδώ στην Εργατόπολη του Εγάλεω, σε αυτές τις γειτονιές της Δυτικής Αθήνας, έχουμε στήσει τις ζωές μας χιλιάδες οικογένειες. Μοιραζόμαστε τις ίδιες αγωνίες, τις ίδιες ανησυχίες για τη ζωή και το μέλλον μας, για το μέλλον των παιδιών μας. Για όλα αυτά, τα όλο και χειρότερα που ζούμε και αυτά που μας ετοιμάζουν να ζήσουμε, δεν φταίει το κακό μας ριζικό, όπως μερικοί προσπαθούν να μας πείσουν για να μας κάνουν όλους συνένοχους. Φταίει το βάρβαρο σύστημα της εκμετάλλευσης που γίνεται όλο και χειρότερο γιατί λειτουργεί για να αυγατίζουν τα κέρδη τους μια χούφτα παράσιτα. Γιατί παράσιτα είναι οι κάθε λογής επενδυτές, μεγαλοεπιχειρηματίες, βιομήχανοι, εφοπλιστές που απολαμβάνουν τα αμύθιτα κέρδη τους και τις δεκάδες φοροαπαλλαγές τους την ίδια στιγμή που εμείς στο Εγάλεω μετράμε τις πληγές μας και δεν μπορούμε να βγάλουμε το μήνα. Γνωρίζουμε καλά ότι στο βωμό των κερδών τους θυσιάζονται ανθρώπινες ζωές, θυσιάζονται τα δικαιώματά μας, θυσιάζονται οι μισθοί και οι εργασιακές σχέσεις, θυσιάζεται το λαϊκό εισόδημα, θυσιάζεται η υγεία και η παιδεία. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα στο Εγάλεω των 8.500 μαθητών είναι η άθλια κατάσταση της σχολικής στέγης. Ένα από τα κύρια που συμφωνούν όλοι τους αποδεδειγμένα είναι ότι η μόρφωση των παιδιών μας για αυτούς αποτελεί δυσβάστακτο κόστος. Την ίδια στιγμή που διοχετεύονται εκατομμύρια για μια σειρά από επιχειρηματικές δραστηριότητες, όπως οι πράσινες επενδύσεις που χρηματοδοτεί ο Δήμος για τη λεγόμενη μετάβαση στην ηλεκτροκίνηση, γιατί το βασικό πρόβλημα στο Εγάλεω είναι ότι δεν βρίσκουμε πού να φορτίσουμε τα ηλεκτρικά μας αυτοκίνητα, είναι ότι οι γονείς αντιμετωπίζουμε καθημερινά τεράστια προβλήματα στα δημόσια σχολεία. Γερασμένα σχολεία, υπόγειες τάξεις, τάξεις χωρισμένες με γυψοσανίδες, σχολεία χωρίς αίθουσες πολλαπλών χρήσεων, χωρίς γυμναστήρια και βιβλιοθήκη, χωρίς τραπεζαρία, σχολεία με τσιμεντένια προάβλια, χωρίς ένα δέντρο. Μόνο να σκεφτεί κανείς πως εδώ στο Εγάλεω λειτουργούν ακόμα και σχολεία που χτίστηκαν το 1931. Θα μπορούσε να πει κανείς δεν πάει πιο κάτω. Όμως δυστυχώς ακόμα χειρότερη είναι η κατάσταση που επικρατεί στα 6 σεισμόπληκτα σχολεία από το σεισμό του 2019, στα οποία δεν έχει γίνει τίποτα. Και τα παιδιά μας παραμένουν στιβαγμένα σε τάξεις άλλων σχολείων, όπου μεταφέρθηκαν το 2019 χωρίς τον απαραίτητο υλικοτεχνικό εξοπλισμό, χωρίς αίθουσες πολλαπλών χρήσεων, κηλικία, ακόμα και τουαλέτες που δεν φτάνουν για όλα τα παιδιά. Και επειδή όλα έχουν τη σημασία τους, αξίζει να θυμηθούμε ότι το 2019, όταν έγινε ο σεισμός, είχαμε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, Περιφερειακή Αρχή ΣΥΡΙΖΑ και Δημοτική Αρχή ΣΥΡΙΖΑ. Και τώρα φυσικά έχουμε κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, Περιφερειακή Αρχή Νέα Δημοκρατία και Δημοτική Αρχή Νέα Δημοκρατία. Αλλά τα σχολεία παραμένουν σεισμόπληκτα. Τόσο μεγάλες είναι οι διαφορές της αυτοδύναμης και σταθερής κυβέρνησης από την προοδευτική κυβέρνηση που φέρνει δικαιοσύνη. Θα πει κανείς, αποκλείεται να έχει κι άλλο πιο κάτω. Κι όμως ακόμα πιο ενδεικτικό είναι το παράδειγμα του ένατου δημοτικού, που οι γονείς με τους πολύμινους αγώνες τους έγιναν γνωστοί σε όλη την Ελλάδα και συνεχίζουν να παλεύουν να κρατήσουν το σχολείο τους, που έκλεισε σε μία νύχτα γιατί πουλήθηκε σε γειτονικό ιδιωτικό σχολείο. Δηλαδή το ίδιο το κράτος υποχώρησε μπροστά στα κέρδη ενός ιδιωτικού ομίλου και τώρα οι 100 μαθητές του σχολείου κάνουν μαθήματα σε αίθουσες στο μέγεθος ενός κελιού, σε ένα προάβλιο όσο ένα μικρό γήπεδο μπάσκετ, χωρίς να μπορούν ούτε οι ελάχιστες θεσμισμένες υποχρεώσεις για να λειτουργήσει εκεί ένα σχολείο με 200 μαθητές. Και φυσικά υπάρχουν και τα παραδείγματα των ειδικών σχολείων που ντρέπεται και η ντροπή, γιατί όσοι κυβέρνησαν δεν έχουν τέτοιες ευαισθησίες. Τα κτίρια του ΕΚ και του ΕΝΕΓΙΛ, των ειδικών σχολείων με μαθητές και αυξανόμενες ανάγκες που έχουν τουαλέτες που βρίσκονται στον πρώτο όροφο του κτηρίου, χωρίς ασανσέρ, ενώ φοιτούν μαθητές με κινητικά προβλήματα. Όλα αυτά τα προβλήματα το ΚΚΕ τα έχει αναδείξει με πολλές επερωτήσεις, με τοποθετήσεις βουλευτών του, με καταγγελίες προς τον Υπουργό και τους αρμόδιους φορείς και κυρίως με τη συμβολή τους στους αγώνες που έγιναν. Όλα αυτά τα προβλήματα το ΚΚΕ τα έχει αναδείξει, γιατί το ΚΚΕ, φίλες και φίλοι, με τη συνεχή αγωνιστική και αταλάντευτη δράση του και κυρίως με την πολιτική του πρόταση, θέτει σταθερά και στο επίκεντρο τις δικές μας ανάγκες. Μόνο που σήμερα, ταυτόχρονα με τη συμμετοχή μας στον αγώνα, για να μπορέσουμε να βάλουμε ένα φρένο, να εμποδίσουμε τις επικίνδυνες εξελίξεις, να πάρουμε ανάσες ανακούφισης και να έχουμε ορισμένες κατακτήσεις, είναι ανάγκη όλοι και όλες να κάνουμε ένα λογαριασμό, να σκεφτούμε τι ζήσαμε τα τελευταία χρόνια και τι έγιναν ο ένας μετά τον άλλον όλοι οι κυβερνώντες.
Πριν λίγες μέρες ο Μητσοτάκης εδώ από το Εγάλεο, σε μια κλειστή για τους εγαλεώτες προεκλογική φιέστα, πανηγύριζε για τις δουλειές που ανθίζουν, για τις επενδύσεις που έρχονται, για το πιάσιμο της επενδυτικής βαθμίδας και τα δίθεν λεφτόδεντρα του Ταμείου Ανάκαμψης, που όμως δεν καταλήγουν στις τσέπες μας, αλλά στις τσέπες των τραπεζιτών, των βιομηχάνων, των εφοπλιστών. Την ίδια στιγμή, οι υποψήφοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ γυρνάνε στις γειτονιές του Εγάλεο και διαλαλούν τη δίθεν δίκαιη και προοδευτική κυβέρνηση που θα μας σώσει, αλλά έχουν πάθει αμνησία και έχουν ξεχάσει τα έργα και τις ημέρες τους. Βέβαια, ευτυχώς στους χώρους δουλειάς και στις γειτονιές του Εγάλεο δεν ζουν χρυσόψαρα. Γι' αυτό και οι εργαζόμενοι τους θυμίζουν τα αποτελέσματα της πολιτικής τους, όπως αυτά του Τρίτου Μνημονίου, που ψήφισαν με την ανοχή και τη στήριξη του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, γιατί στην ανάγκη τελικά βρίσκονται οι πρόθυμοι να δείξουν ανοχή και στήριξη. Το κρίσιμο δίλημα που πρέπει να απαντήσουμε είναι αν θα είναι δυνατά τα κόμματα κυβερνήσεις τους που μας έφτασαν ως εδώ, ή θα είναι δυνατός ο λαός από ένα ακόμα πιο ισχυρό ΚΚΕ. Γι' αυτό καλούμε όλους και όλες να πάρουν θέση δίπλα μας, στους αγώνες και στις εκλογές. Καλούμε όλους όσους έχουν ενστάσεις, απορίες, ακόμα και επιμέρους διαφωνίες. Ξέρουν ότι εδώ είναι ο χώρος στον οποίο μπορεί να ακουμπήσουν. Είναι ο χώρος που δεν θα τους προδώσει, που με ειλικρίνεια, με σταθερότητα, με συνέπεια, με ακατάβλητη μαχητικότητα θα δώσει πίσω στο ακέραιο και στο πολλαπλάσιο αυτή την ενέργεια και τη συμβολή που θα δώσει ο καθένας στο κόμμα μας. Αυτή την εκλογική μάχη τη δίνουμε με πολλούς περισσότερους που παλεύουν μαζί μας χωρίς να ταυτίζονται και χωρίς να συμφωνούν σε όλα με το κόμμα μας, αλλά έχουν βγάλει χρήσιμα συμπεράσματα από όσα ζήσαμε. Σε όλους αυτούς που σκέφτονται πως έχουμε πιάσει πάτο, τους απαντάμε ότι όταν πιάσεις πάτο, μόνο πάνω μπορείς να πας μετά. Γι' αυτό απλώνουμε το χέρι σε όλες και όλους για να σηκωθούμε όλοι μαζί λίγο ψηλότερα. Γιατί υπάρχει ελπίδα.